Καταρχάς θέλω να σας πω ότι είναι πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά να ξέρετε για όλους εμάς που ασχολούμαστε και ξεκινήσαμε να ασχολούμαστε με τον μπάσκετ έτσι στην ηλικία σας και δεν σκεφτόμασταν ότι θα είμαστε επαγγελματίες, ότι από αυτό το πράγμα θα μειβόμαστε ή ότι αυτό θα είναι η ζωή μας. Μας άρεσε το παιχνίδι πάρα πολύ και όταν ξεκινήσαμε όλοι εμείς σκεφτόμαστε πάντα να παίζουμε και να χαιρόμαστε και να έχουμε και φίλους δίπλα μας, συμπαίκτες να χαίρονται μαζί μας. Τώρα εσείς θέλετε να δείτε ένα παιχνίδι Ευρωλίγκας. Δεν ξέρω πώς έχετε ξαναδεί και πόσα παιχνίδια έχετε δει και πόσες φορές έχετε δει σε μια τέτοια ατμόσφαιρα με 20.000 κόσμου. Σε μια από τις πιο σημαντικές ομάδες της Ευρώπης, όπως ξέρετε. Αλλά το πιο σημαντικό όλοι είναι δεδομένο ότι δεν θα μπορούμε να βρισκόμαστε μέσα σε παρκέ. Έτσι. Δεν θα γίνουν όλοι επιτυχημένοι επαγγελματίες, παίχτες ή προπονητές. Αυτό που είναι σημαντικό να ξέρετε είναι να αγαπάτε αυτό που κάνετε. Από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι βλέπω, για να κάνετε ένα τόσο μεγάλο ταξίδι και να έρθετε εδώ πέρα τώρα και να μην είστε κάπου αλλού, το αγαπάτε σίγουρα και σας βοηθάει και όλη η ομάδα να το αγαπήσετε ακόμα παραπάνω. Να μην σας ενδιαφέρει και να μην σκέφτεστε καθόλου αν θα γίνετε σαν τους παίχτες που βλέπετε και θαυμάζετε. Μπορεί και να γίνετε, να το προσπαθήσετε αν το αξίζετε. Αλλά πάνω απ' όλα θα σας το πω, γιατί είναι το πιο σημαντικό απ' όλα, πρέπει στη ζωή σας να αποκτήσετε εφόδια ώστε να καταλάβετε, ακόμα και αν γίνετε μπασκετμπολίστες και αν παίξετε μπάσκετ, τις δυσκολίες για να μπορείτε να τα απεξέλθετε. Να το ξέρετε αυτό, να το έχετε πάντα στο νου σας. Δεν είναι το πιο σημαντικό πράγμα το μπάσκετ στη ζωή. Υπάρχουν πολύ πιο σημαντικά πράγματα, μακάρι να το κάνετε και με επιτυχία. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.